Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Among Us με τους φίλους μου. Ναι, Tails. Δεν είμαστε φίλοι σου, Είσαι ένα βίσμα, ένα βίσμα είσαι. Sonic με κάνει bullying. Από εκεί τώρα, το καλό. Καλά ste κάνει. Όχι. Τώρα Tails, ξέρεις που είμαστε? Ξέρεις που είμαστε, Tails? Στο υπόγειό σου. Στο υπόγειό μου είστε όλοι. Αφήσετε να πούμε, σε σκίτω Δεν θα με είπα. αφήσει να πάω στην κολάστα, θα πολύ διαφορετικό μου ρε που εννοούσα. Παιδιά, Είμαστε Πού στο είναι? υπόγειο του Sonic, περνάμε τέλεια. Πάμε πάτα. Γιατί είναι η Amy τυχώς, γιατί είναι το Amy τυχώς. Damn. Γιατί Ωραία, τώρα δεν μιλάει κανείς, Let's go παιδιά, let's go. Σάσι. Γαρθούν σάσμεν. Σάχι μπάκα. Ωραία, Tails μαζί μου. Γιατί. Εγώ τα φολάρι. Γεια σου Sonic. Α, Tails ας είμαι. Έλα για Sonic. Είσαι σας. Όχι με Σάχι. Με Σάχι μπάκα. Sonic ξέρω βάζει στο υπόγειο σου. Τι. Ένα πτώμα. Είχαμε να κλείσει. Όχι. Το καλό. Κύριο, το πνεύμα μου, μπορεί το πνεύμα μου να πει ένα στοιχείο. Να πει ένα στοιχείο στο πνεύμα μου. Όχι. Όχι, το πνεύμα να μην πει τίποτα. Έχεις πεθάνει Μπορεί να σκάσει. πει κάτι σε αυτό που με σκόρωσε. Amy, εσύ το έκανες. Ναι, Amy, δεν ξέρω γιατί. Eggman, όλες ήρθες για όλα. Ο Sonic το έκανε. Ο Sonic το Ο έκανε. Sonic δεν έκανε τίποτα, ήμασταν στο υπόγειό του. Ναι, δίκιο έχει. Ωμα Τι το έκανε. Εγώ πιστεύω ότι είναι η Amy επειδή είναι κορίτσι. Ναι και εγώ, αλλά μακάρι να μπορούσα να βγάλω αυτό που να έκανα. ψηφίσουμε, Ούψ, να ψηφίσουμε το Tails. Όχι το Tails. Είναι η Amy πήρε κατά παιδί. λάθος ρε. Sonic είναι Κατά λάθος. Eggman, Φύγε Eggman, παιδιά. είσαι ο υπόλοιπος. Ναι, νικήσαμε. Μπρο, το είπα. είναι μας. Ναι, Το είναι Tails. μας. Ναι, ρε Hey. Tails, μπράβο. Μ' αρέσει που ήθελα και εγώ να σολάρω. Πρώτα. Πάμε πάλι. Ρε, μην πεις, ρε. Παιδιά νικήσαμε. Αλβανικά, Α, ναι ρε. Η πνεύμα μου ξέρει, η Amy πνεύμα βάλει μου ξέρει περισσότερο μιλάει χρόνο στο στα vote. ελληνικά. Καταλαβαίνετε τι Amy εννοώ. βάλει περισσότερο Ναι, χρόνο στο ναι. Δεν vote. τρέπεσαι λίγο, ναι. Δεν τρέπεσαι λίγο. Δεν τρέπεσαι Πάρα λίγο. μικρό μικρόφωνο. Η φάρασμά μου Amy. μιλάει πολύ πολύ ελληνικό. Καταλαβαίνεις τι εννοώ Λοιπόν, τώρα. δεν μιλάει κανένας θα το πούμε. Δεν μιλάει κανένας θα το πούμε. Ωραία. Amy έπρεπε να βάλεις περισσότερο χρόνο στο vote. Ναι, Tails, συμφωνώ μαζί σου. Δεν συμφωνεί. Παιδιά Είμαι σκάσε τώρα τράπερ. παίζουμε. Είμαι τράπερ. Πού είναι αυτό τώρα το βλακείο? Να το. Καλιά, Tails. Μη μιλάτε. Σάσεις. Ωχ! Τι ήταν αυτό? Κοίτα. Ω, κάποιος πήθανε. Όχι! Λοιπόν, παιδιά, ακούστε. Θα εξηγήσεις. Ρε, Ακούστε. μιλά τώρα. Ένας, παιδιά. Τη Sonic ήταν πολύ κοντά στη πτώμα. Δεν Καταλαβαίνεις μιλάω, τώρα. βρείτε τα μόνοι σας. Ρε, πάτε. Να τη σκάσει, ο Sonic έκανε το Ήτανε ο λοιπόν και Tails, αυτός παιδιά. πρέπει να Ο Tails μιλήσει. ήτανε. Τον είδα. Ήταν ο Εγώ. Tails, τον είδα. Όχι, δεν Γιατί να ήμουν το εγώ. πιστέψουμε. Ο Γιατί να το Tails πιστέψουμε ήταν. αυτό. Δεν ήμουν Τον είδα. εγώ. Ναι, είσαι ραστή. Λοιπόν, εγώ είχα πάει στο Medway. Εγώ ήμουν έξω από το Medway. Εγώ είχα πάει στη Electrica, έκανα εκεί πέρα, έκλειψα κάτι καλώδια Εγώ μένω Και- σε ένα καλώδιο. και μετά πήγα να κάνω πάλι κάτι καλώδια και άκουσα κάτι περίεργο, ένα θόρυβο, Εγώ λες και άκουσα σαν- κλίπ. Άκουσα Α. κλίπ. άκουσα και ένα vent.
Άκουσα, δεν σε κάτι. Εγώ Ο Tails είναι είχα πολύ πάει στο στόλια του να φτιάξω καλώδια και Δεν μετά πάρεις πήγα από σε βέν. ναυιγασιό. Εγώ θα ψηφίσω το Tails γιατί ψήφισε. Να κάνω στιβό και είστε βλάκες. Δεν κουράζετε κόσμε. Είστε πολύ βλάκες. Είμαι ο main character, το ξεχάσατε βλάκες. Δεν έχει σημασία. Τι, δεν είναι το impostor. Τι, Η Aim είναι. Φόλ. Μακριά μου όλοι. Νάκλης, άσε με, Νάκλης, άσε με. Εσύ, ο Νάκλης είναι, παιδιά. Ο Νάκλης είναι, κουμπί τώρα. δεν είμαι εγώ ρε βλάκα, εγώ έκανα καλώδια. Ωραία, η Aim είναι. Κολλάω, Η Aim είναι. κολλάω. Φτιάξτε το οξυγόνο ρε βλάκες. Όχι, το συγκώνω, έχει δευτερόλεπτα γαμ... Ρε μαλά, Το φτιάξα. πάνω μου Μη βρίζεις. Όχι, είστε πολύ βλάκες. Διώξτε τον main character. Βασιλιά μου ξυπνήσεις θα βγάλω το βίντεο. μου ξέφυγε. Είστε σοβαροί, μα είστε σοβαροί. Πώς είσαι πάλι εσύ ρε φίλε, Δεν πώς είσαι έβρισκα. πάλι εσύ ο impostor. Έτσι και φαίνεται κάποιος άλλο στο επόμενο. Κλέβεις. Ναι ρε, Βάλε πιο πολύ, μη κλέβεις, 2 φορές impostor. βάλε πιο πολύ τέτοιο. Βάλε πιο πολύ χρόνο για meeting. Ναι, ένα λεπτό. Ρε 2 φορές impostor ρε, μη κλέβεις, σίγουρα. Πες να έχει κάνει κάτι ρε. Πω, λοιπόν κάτι κόψε αυτό στο edit. Έφυγες. Παραλένω. Tails, Έλα Sonic. χοντρός. Είσαι πολύ Εντάξει. χοντρός. Παιδιά, είμαστε Sonic Hero. Τα χοντρά παιδάκια, υπόγειο μου. Ρε, τώρα είμαστε πολύ αρκετοί ρε. Τι είναι αυτό. Μ' αρέσει όταν έχω πολλά παιδάκια Με υπόγειο. σύγχυσες, έφυγες. Sonic, έλα εδώ, Sonic, έλα εδώ. Sonic Hero. Ρε φίλε Sonic, κόψε αυτό στο Έγινα edit. μπάνερ ρε. Ρε, έγινα μπάνερ ρε. Γιατί. Έγινε πλαγία. Έγινε Λοιπόν, πλαγία. παιδιά, Είναι ό,τι Θέλουμε όλους θέλουμε μαζί. να πολλά άτομα ρε. Δεν πειράζει, θα μ' Άλλη αφήσει να φορά πάμε. Ποιος είναι Βγαίνει impostor, τώρα μπάνερ ρε, παιδιά. ξέρετε. Ωραία. Θα στήσα μόνο σε Πρέπει κρόνι να βρούμε μου. ποιος είναι ο impostor. Μη βρες. Παντάλη, την επόμενο μάτι σε βγάζω. No. Το καλό, το έκανε αυτό. Καλώδιο. Ωχ, τίποτα. Ο Tails ήτανε. Ο Tails ήτανε. Τι λέτε, Είδα να ρε. σκοτώνει το Sonic μπροστά μου. Είδα να το σκοτώνει μπροστά μου. Ο Tails Έμι, είσαι για το Amy, αν είσαι ξανά εσύ impostor, κάνει κάποιος άλλος μάπε. Έμι, είσαι για το δίπλο, δεν έχεις κάνει απολύξει για εκεί είμαι εγώ. Εγώ ήμουν στο υπόγειο του Sonic και κάποιος είχε και τον σκότωσε. Εσύ το σκότωσε. Ο Έτσι Tails δεν έφαγα ήταν. εγώ. Εμένα μου αρέσουν τα σμαράγδια και ο Sonic έχει ένα Ήτανε πολύ. κάποιος που είχε 8 ουρές. Εγώ δεν έχω 8 ουρές, εγώ έχω 2. Γιατί θέλεις αυτό τώρα ρε φίλε, αφού είναι spoiler alert. Εγώ παιδιά δεν έχω 8 ουρές, εγώ έχω 2. Έτσι δεν είναι. Τι λες ρε. Δεν ξέρεις καν τι χαρακτήρα παίζει ρε. Λοιπόν, ήταν ο Tails. Τον είδα να σκοτώνει το Άιχη τώρα με σύγχυσες. Κοπάνα τη γαμ***η σου. Sonic. Δεν είμαι εγώ. Amy, ένα πράγμα έχει να σου πω. Ο Tails Λάθος ήταν. πράγμα. Ο Tails είναι. Έβαλες λάθος πράγμα ρε. Τι πήραξες πόση ώρα. Tails ψηφίστε, τον Tails ψηφίστε. Ναι, κάτσε να μπορέσουμε να ψηφίσουμε ρε Βγαίνει φίλε. θα Πόση ώρα έχει γίνει για να μην χαμόγελα και με μπορέσουμε. ψηφίζει, εντάξει. 92. Ρε, όχι. Στην πόση ώρα μπορούμε να ψηφίσουμε, πρέπει να βάλεις 90. Στο άστο 10. 10 δευτερόλεπτα να μην μπορούμε και 90 να μπορούμε. Λοιπόν, είναι ο Tails, ακούστε με. Είναι ο Tails. Δεν είναι ο Λοιπόν, Tails. άμα δεν είναι safe, άμα δεν είναι safe, Δεν είναι ο Tails, εγώ έχω 2 ώρες, δεν έχω 8. Ο Tails είναι. Ο Έμι Tails αγαμί είναι. μπαγιάνι σου. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. άμα δεν είναι tails, άμα δεν είναι tails,
Σας βγάλατε ξανά το main character. Ρε, πώς σκότωσε ρε. Ο Tails. Γιατί Sonic τι μιλάει τώρα, ας πούμε, γιατί μιλάει εσύ. Μη μιλάς. Παιδιά, victory. 24 μπιζέλια. Πάμε πάλι, παιδιά. Λοιπόν. Τι 4. Amy, άκου τι θα κάνεις. Εμείς είναι το Λοιπόν, μπούκλο. όχι δύο impostor. Τι δύο impostor, δεν γίνεται δύο impostor. Ναι, ρε, αγκαλιάρε. Είναι πολύ, πάμε πολύ αργά, οπότε είμαστε Sonic, ρε. Να καντάει από Tails. Ναι, ρε, μπρο. Πιτζάμα. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πιτζάμα. Πιτζάμα. Γιατί? Είσαι πιτζαμοήλιος. Τι Νάκλεις, μηδέν δεν έχω chance, ρε βλάκα. Βάζεις μηδέν chance, πώς τον μας. Φύγω μαζί μου. Να σου πω κάτσε αυτή, κάτσε αυτή. Tails φύγε. Tails φύγε. Θέλω να πω κάτι στον Νάκλη. Τι Νάκλη. θέλει, ρε. Θα μου δώσει λεφτά. Νάκλης, έλα εδώ. Παιδιά φύγετε, θέλω να πω κάτι στον Νάκλης. Εντάξει. Νάκλης. Eggman, όλοι φύγε. Τελείωνε, ρε. Τελειώνεται χωρίς πλάκα. Εντάξει. Τι θέλει να μου πει. Νάκλης, να σου πω. Ναι. Έγινα ροζ από το θυμό μου. Φύγε! Ο Tails είναι ο impostor. Ρε, αρχίσα με κάτω Έλα, ρε. βλάκα. Ωραία, μάγκες, let's go! Ωραία, είμαι τρίγλωσσος. Είμαι τρίγλωσσος. Μιλάω και αλμπανικά και ελληνικά και τι άλλο, πώς τη λένε αλμπανικά. Damn. Ωραία. Ρε φίλε που χαλικρούμε. Ποιος είναι, ποιος είναι. Θα πάρω παντόφλες. Ποιος είναι ο impostor, παιδιά. Hey, that's illegal. Μανώλη, Θα φύγει κάποιος από την αρχή, δεν γίνεται. Άισι η βλάκα. Ρε Eggman όλοι. Ψηφίστε και Εγμανόλη ψηφίστε. Εγμανόλη ψηφίστε, ρε. Για να μάθει να μην κάνει. Καταλαβαίνετε θέλω ότι θα είστε λιγότεροι μετά με τον impostor. Άισι Εγμανόλη να μάθει να μην κάνει meeting χωρίς λόγο. Να μάθει Απλά τώρα. ψηφίστε skip. Ο Εγκμανιόλη πρέπει να φύγει γιατί έχει καταναλώσει όλους Σας τους γύρους που εύχομαι έχουμε να στο χάσετε. σκάφος. Σας εύχομαι ολόψυχα να χάσετε. Άισι Όχι. Γιατί μόνο Ευχαριστώ. Ω, και Ρε. ο Μπαγκάρο. Κολλάει ρε φίλε το κινητό μου που έκλεψα από το κοριό. Πολύ καλό κινητό έχεις Νάκλης. Τι για το κουβέντα Sonic. Τι έκανα ρε φίλε. Είμαι και ηλεκτρικό. Όχι like that. Ζωντανός την ήταν τελικό να κλείσει. Α, βοήθεια, βοήθεια, Sonic μου κυνηγάει, βοήθεια. Σταματήστε. Ισχύει, γιατί μιλάμε, ποτέ δεν τα μιλάμε. Καλά εντάξει, δεν πειράζει, καλύτερα έτσι. Πω, τι κάνω μα. Λοιπόν. Μπαγκάρι ρε φίλε. Εγώ δεν εμπιστεύομαι Ζωντανή. Έχω Δεν τα. γίνεται αυτό, δεν Γεια ξέρω. σου Σόνικ. Γεια σου Tails. Ρε φίλε, τη touchscreen μου δεν δουλεύει καθόλου ρε φίλε, έλεος. What the hell παιδιά. Άμα πετάνω, Φίλε. Δεν με είπες καν γεια. Τι κακό παιδί που είσαι. ναι ρε, επειδή φοβάμαι, γι' αυτό δεν μιλάω. Ρε τη touchscreen. Touchscreen μου δεν δουλεύει. Τι touchscreen σου δεν δουλεύει. Ναι, τη touchscreen μου δεν δουλεύει, κατάλαβες. Αφού Ναι, έχεις σίγουρα. πολύ ωραίο chat γίνει. Όχι φώτα. Υπάρχει ένας νέος χαρακτήρας impostor, να ξέρετε, που γίνεται αόρατος. Ναι, σίγουρα. Αυτό δεν Δεν είναι κάνω τι πλάκα. κανονικό. Πριν που ήμουν υπόσχεση. Εγώ θα γίνω όρατη.
Άμα, πέσανε ο Νάκλης. Ο Σόνικ είναι. Ο Σόνικ είναι. Τι Ο λες Σόνικ. Σόνικ, πώς τολμάς. Αυτός που πέθανε, αυτός που με σκότωσε, αυτός που με σκότωσε είναι... Είναι και τα σκουπίδια. Παρακολουθώσα τον Σόνικ, ο Σόνικ είναι. Σόνικ, πώς τολμάς και έφαγες τον Αυγένιο. Αγκαζά, μα το Θεό! Είστε ηλίθιες, μα το Θεό ρε. Και εγώ να ήμουν, δεν μπορεί να μιλήσει, σου πεθάνει ρε βλάκα. Λοιπόν, αυτό το round θα βγει από το edit. Μιλάει ο κι εγώ. Εγώ λέω ότι αυτός που με σκότωσε είναι για τα σκουπίδια. Εσύ, Καλά, να εντάξει. σκάσεις. Είμαστε family friendly, εντάξει, μη βρίζεις. Δεν έβρισκα. Μα είναι για τα σκουπίδια αυτός που με έβρισκε. Ναι. Τι λέω ρε φίλε. Σόνικ, φοβάμαι, τι είναι αυτός ο τσιελιός. Ποιος είναι τελικά, εγώ κάνω skip. Σκι. Εγώ ψήφισα Tails. Sonic. Tails, Ρε, τι σου είσαι θες. βλάκες ρε. Ρε είσαι βλάκες. Είστε black. Ρε πάτε καλά ρε. Είστε για κάματα. Είστε Ο μπεκλάμα. Εμμανόλης είμαι, δεν πρέπει να με εμπιστεύεστε ρε. Ρε αγκός είσαι χαζός. Ρε μη μιλάτε ρε άμα έχετε πεθάνει. Αυτό. Ναι ρε μπραγκαντάρα, σκάστε. Αυτό εννοούσα. Πάμε πάλι. Λοιπόν τώρα πρέπει να νικήσουμε Ε. πάλι. Μας και Sonic, παντογίνο να, μη σου Sonic, παγίγιο έχει. Sonic Tails, ελάτε εδώ, Sonic Tails, ελάτε εδώ, ελάτε εδώ. Τι, Team Knuckles. Α, If you know Sonic Movie 3. δεν we έχει are διακοπά. We are Sonic Heroes. Σόνικ. Είμαστε Μ' ακούς? Sonic Heroes. Έχει- Εγώ είμαι Αλμπανό και κλέβει. Εγώ είμαι Αλμπανό. Εγώ είμαι Αλμπανό. Ναι, αλλά εγώ είμαι Eggman, φίλε. Άντε γεια. εσύ Εκμαλώνεις πρέπει το κάθε μέρα Και τη Sonic κλέβει βεντάκια, ρε φίλε, τι εννοούμε, ρε. Ευγένιος. Πάμε λίγο, παιδιά. Ναι. Πάμε λίγο. Λοιπόν, νέος κανόνας, άμα έχεις πεθάνει δεν μιλάει. Ρε βλάκες, τι γίνεται αυτό συνέχεια. Η Ιωάννη μπορεί να αναγκάσει. Σόνικ και εγώ το παθαίνω. Είμαι πάλι κρουματιστής. Είσαι χρωματιστής. Μη λέτε τι είστε βρε. Σκάσε. Γιατί μπορεί να πει και ψέματα άμα θέλει. Ναι, Άμα θέλει δεν έχει Ιωάννη. ψέματα. Παιδιά είμαι Μη Κώστος. συγνώτε. Παιδιά με κυνηγά, Αυγένιος. Είμαι impostor σίγουρα, ναι όντως. Όχι, Αυγένιο φύγε από εδώ. Έχω την Είμαι- κυριότερη τάφη. Τέλος πρόσω. Τέλος. Όχι. Ο σκότωσα 3-2. Νιο, νιο, Το σκυλιγά. νιο, νιο. Α. Φεύγω μονιό. Κακό παιδάκι. Ευγένιε μη με φας. Οκ. Είσαι Αυγένιο ρε κύριε βλάκα. Εγώ έχω το Ένα σκάμερ. πτώμα, ένα πτώμα, ένα πτώμα, ένα πτώμα. Ωραία, αφήστε με να κάνω τάφ. Αφήστε με να κάνω τάφ. Ακούστε με καλά. Ακούμε Η λίγα. Amy ήταν στο ίδιο δωμάτιο με τον Άκλης. Εγώ και ο Αυγένιος, όπως και ο Σόνικ, είχαμε φύγει. Άρα είναι Εσύ η είσαι Amy. Αυγένιος ρε βλάκα. Εγώ ήμουν μαζί σου αφού. Εσύ είσαι Αυγένιος ρε βλάκα. Α, καλά, παιδιά, μιλάμε εδώ πέρα, έχει γίνει μπουρδουλική σαν κομπιλιατέρ. Δεν είπα Αυγένιος ρε. Αυγένιος Είπες είναι Αυγένιος. Ήταν στο ίδιο δωμάτιο με τον Άκλη. Πώς το ίδιο δωμάτιο με τον άκουσα ενώ ήμουν μαζί σας. Δεν Εγώ ήσουν πάντως μαζί μας. πιστεύω ότι ο Αυγένιος Ναι, είναι Μανώλη εσάς, είναι. γιατί με Μανώλη ακολουθάει είναι, σε όλο μετά το map. ήρθε. Εγώ θα ψηφίσω Αυγένιο επειδή με ακολουθάει σε όλο το map και Εγώ. είναι κακό αυτό. Χάσατε. Γεια σου. Όλοι. Αναρωτιέμαι άμα είναι impostor ή όχι. Δεν το τύρεις πάλι ρε. Φακές. Α, Δεν θα μιλήσει γιατί ξέρει. Δεν θα Όχι, μιλήσει γιατί όχι, ξέρει. όχι, όχι, το οξυγόνιο. Παιδιά, δεν έχω οξυγόνιο και ζαλίζομαι. Νάκλης, μη μιλά. Αρχίζουμε. Τι μπαντ, με είπε ότι είμαι κακός, παιδιά. Κάνετε Παιδιά μου καθόλου λέει τάφ. ότι είμαι πολύ κακός. Α, μάλιστα.
impostor είναι η Amy. Οκ, θα κάνω το κουμπάκι. Είναι το μαγικό κουμπάκι. Δεν πρόλαβα. Πάτε το. Εγώ το είπα. Το ήξερα φίλο της ναι. Εμένα δεν θα φτάνει. Δεν πρόλαβα να πατήσω το μαγικό κουμπάκι. Ρε, τι Sonic με έφαγε εμένα, τι γίνεται ρε. Γιατί εμένα. The best of the best. Δες, Knuckles δεν σε έφαγε ο Sonic, απλά είχε γίνει Amy Sonic. Ωραία. Όσε μονίες είναι Sonic που γίνεται και στο... Ποιος είναι υπόστορ τώρα. Damn. Γκουλι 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 βατζάνι γκαγκούλι γκαγκούλι. Γκουλι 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 βατζάνι γκαγκούλι. Καλά, ciao. Μπίτσας. Ρε μη με Εγώ δεν πάω να κάνω πάλι ηλεκτρολόγο, πάντως εδώ βαριέμαι. Κάνω καλώδια, άλλα. Ποιος είναι αυτός? Κάποιος σκότωσε την Amy. Όχι. Τι έγινε? Sonic, τι έγινε? Παιδιά, ακούστε, έχω να πω, περιμένετε. Ένας πήρε τη μορφή μου και σκότωσε την Amy. Και εσύ πώς το ξέρεις, ήσουν εκεί? Τον είδα, ναι. Περιμένετε, πείτε μου από... Περίμενε. Sonic, μη πεις που βρήκε το πτώμα. Μη πεις που βρήκε το πτώμα. Ο Tails είναι. Περιμένετε. Μη πείτε που βρήκετε το πτώμα. Από πού πήγατε και κατεβήκατε κάτω? Δεν θυμάμαι. Έλα ρε Sonic, you gotta do better. Πού ήσασταν? Εγώ ψηφίζω το Tails. Εγώ ήμουν στο Medbay. Εγώ ήμουν στο Medbay. Στο Electrical βρήκε ο Sonic το πτώμα. Tails, τι είσαι? Και η Amy έχει να σου πει κάτι. Είστε πολύ έξυπνοι. Τι να ψηφίσω? Εγώ παλιώς θα ψηφίσω το Sonic επειδή με είναι πολύ βλέπεις ότι αυτός μια προσπαθώ. ήταν που το fuck. Ρε, γιατί με ψηφίσατε εμένα? Ο Tails σε ψήφισε σένα. Tails ψήφισε σένα. Ωραία, ακούστε, άμα δεν είναι ο Tails. Είναι. Ναι. Easy Πώς win. το έκανε? Πώς ήταν ο Tails? Πώς ήταν ο Tails? Το ήξερα. Επειδή μόνο εσύ και ο Tails είστε βρε παιδιά. Κανείς άλλος δεν έχει γίνει πόστο μέχρι τώρα. Ναι, εγώ δεν έχω γίνει ποτέ, γιατί δεν Πώς είναι το να έχει γίνει? Γιατί Ναι, Sonic εγώ έχει Γεια σου Sonic δεν έχω κάνει Sonic. τίποτα με τις Μήπως είναι ρυθμίσεις. Sonic EX. Είμαστε οι Sonic Shows. Ας τις ρυθμίσεις. Ρε Εγώ δεν μακάρι κάνω να είναι τίποτα, κάποιος η άλλος Amy και πόστο κάνει. τώρα. Κάποιος Απλά άλλος. έβαλε να έχουμε ρόλους. Α, οκ, εντάξει, δεν πειράζει. Λοιπόν, για να δούμε. Εσύ. There is one δεν γίνεται πάλι impostor αυτό. among us. Άμα είναι ίδιο κάτι έχει κάνει την Amy ρε φίλε, δεν γίνεται αυτό ρε. Amy κλέβεις, πάλι crewmate είναι. Και εγώ Είμαι κρούμεκι. φας. Sonic έλα να προστάτεψέ με. Τι να κάνω Tails? Τίποτα, απλά ήτανε ο Knuckles μαζί μου στο ίδιο δωμάτιο και φοβόμουνα. Φοβόμουνα επειδή είναι αλμπανό και αυτός Τι? Knuckles το σκότωσες ρε. Όχι, εγώ είμαι στη admin. Τότε γιατί ο Tails έκανε έτσι? Δεν ξέρω. Είναι ο Νάκης. Είναι ο Νάκης. Είναι ο Νάκης. Είναι... Ο Knuckles είναι... Είμαι σίγουρος ότι είναι η Amy. Είμαι σίγουρος. Είμαι σίγουρος ότι δεν μου κάνει έκανα τη σαμποτάζ. Έκανα τη σαμποτάζ. Είναι ο Νάκλης και έχω και λόγο. Γιατί όταν είχε πει ότι ήταν στο καφετήρια, εγώ ήμουν στο καφετήρια και δεν ήταν αυτός. Είχε Είπα είμαι στο admin. Τι admin? Είναι ο Νάκλης. Είπα ήμουν στη admin. Ήμουν στη admin. Οχ, Damn. plot twist μου και δικού του Φερνόλαν. Μα ο Νάκλης ήταν μαζί με τον Tails. Άρα, Ναι και μετά έφυγε από εκεί πέρα. Πήγα στη electrical. Ο Tails πέθανε. Ο Knuckles είναι. Παιδιά ξανά άλλη μία, please. Όχι, δεν είμαι εγώ ρε. ο Νάκλης είναι. Έκανε vent μπροστά μου. Είναι πολύ καλός αντιπόστορ. Ο Knuckles είναι.
Δεν είμαι. Ποιος είναι τελικά? Ο Νάκλης είναι. Τον είδα να κάνει vent μπροστά στα μάτια μου. Μπήκα στο admin και εξαφανίστηκε. Δεν έκανα bend. Έκανες vent. Όχι. Τι όχι, αφού έκανες. Πες αλήθεια. Είναι έτοιμη. Είναι έτοιμη. Με ελληνικά έμαθα για πάντα. Αν δεν είναι ο Νάκλης είναι η Amy, δηλαδή δεν έχω γίνει ποτέ impostor. Τι! Όχι! Amy! Όχι! Δεν είμαι εγώ. Δεν είμαι εγώ. Ποιος είναι το... Λοιπόν, περιμένετε, πατά το κουμπί και το σκεφτόμαστε. Καλή μου κάρτα. Κυριολεκτικά δεν είμαι εγώ. Εσύ είσαι. Εγώ και ο Sonic δεν έχουμε γίνει impostor. Δεν έκανα bend, δεν είμαι κάτι. Παιδιά είναι η Amy γιατί λέει ψέματα για τον Νάκλης. Ναι, είπε ψέματα, δηλαδή δεν γίνεται τώρα. Εκμανολίτ, η Amy. Ναι, Amy ψηφίζω. Εγώ θα ψηφίσω και να μου τους δύο. Εκμανόλιτ. Ρε δεν είμαι εγώ. Άντε γεια! Γιώργο, έκανες το καλύτερο play που έχω δει στη ζωή μου, ρε μπρο, μπράβο. Ρε Μανώλη. Όχι. Damn. Παιδιά, κατάλαβα. Χάσαμε πάλι. Η Amy είχε γίνει Νάκλης, δεν το πιστεύω. Ο Eggman είχε γίνει Νάκλης, δεν το πιστεύω. Ο Eggman είχε γίνει και Sonic που και καλά ο Sonic με έφαγε εμένα. Είχα γίνει τώρα και είχε πάει το Tails. Σας είπα τι θα έχω. Ο Γιώργος έγινε Sonic και με έφαγε, καταλάβατε. Ο Εκμανόλης εννοείς. One impostor among us. Ο Εκμανόλης εννοείς όταν λες Γιώργος, Σκάσε! Ρε βλάκες, θα γίνω ποτέ impostor. Πώς? Ρε, κάτι έχει κάνει και τέτοια. Φόρμα κολλάει, μάγκες κολλάει πολύ. Στη χαλίλα του αγρότη όταν έπινε το Αφρικάνι. Όταν έπινε το... Ό,τι να είναι λέει. Έλα καλό μου. Παιδιά, έχουμε το οξυγόνιο! Φτιάξτε το οξυγόνιο! Τι έκανα τι ένα, κάποιος να κάνει τι άλλο. Εγώ. Μπράβο Τέρι. Είμαι καλό παιδάκι. Τόμα, είναι Εκμανόλης. Τόμα. Εκμανόλης. Είμαστε όλοι μαζί εκτός των οκτώνα. Μισό, ήσυχα. Είδα δύο Sonic μπροστά στη μάχη. Στο οκτυγόνο. Μπορεί να κάνει. Ο Εκμανόλης δεν ήταν στο οξυγόνιο, εγώ ήμουν στο οξυγόνιο και δεν ήτανε. Να κάνει εγώ μια ερώτηση. Όταν τη Sonic πέτανε, γιατί έβγαλε οίκο, μου έλεγε εγώ είμαι τη Noise Maker. Παιδιά, ο Εκμανόλης είναι επειδή πρέπει καλά είναι στο Oxygen, ενώ εγώ ήμουν στο Oxygen. Αν έρε, Πάρει, εκεί με βρήκατε. Γιώργο, έπρεπε να βγεις καλύτερη επειδή εγώ ήμουν στο Oxygen, δεν ήσουν εσύ. Εκμανόλη, είσαι πολύ αυγενής. Κουβάλισα πάλι, άντε γεια, κουβάλισα πάλι. Ναι, κουβάλισε. Ήμουν αυτή που είχε μυαλό. Είσαι ξανά που μιλάς. Ωραία, άμα δεν είναι κάποιος άλλος impostor, ρε φίλε, έχουμε 3 impostor και 3 seeds. Μετά το μια κανονικά. Ποιος είναι ο impostor, άραγε. Eggman όλοι. Eggman, όλοι. Είμαστε όλοι του Eggman. Ναι. Είναι λογοπαίδι, είναι πολύ κόσμο. Φώτα. Μη πάτε, είναι παγίδα. Όταν έλεγα εγώ ότι είναι παγίδα να με πιστεύατε. Η Amy είναι. Ένα πτώμα. Εγώ ήμουν στο admin. Η Amy είναι. Μισό λεπτό. Γιώργο, πες μου και γίνει η Amy. Τι? Εγώ ήμουν στο admin.
Παιδιά, είναι η Amy, γιατί μαζί με τον Εκμανόλη ήμουνα. Ωραία, άρα είναι η Amy, πάμε. Αλήθεια Να κάνει μια ερώτηση. Μπορεί να κάνει μια ερώτηση. Όχι, δεν μπορεί, Εσύ δεν μπορεί και να μόνο μιλάς είσαι έτσι. εσύ. Όταν είσαι dead δεν μπορείς να και μιλάς. μόνο είσαι Πολύ εσύ. έξυπνοι. Είστε πολύ έξυπνοι. Τώρα, Ευχαριστώ. Ο Tails είναι. Ο Tails είναι, ο Tails Δεν είμαι είναι. εγώ! Ο Ο Tails Tails είναι. Δεν είμαι Ο Tails εγώ! είναι. Πρέπει να φτιάξουμε το... Ναι! Τρίτη φορά Tails, τέλειος. Πάμε πάλι. Είμαι κακό παιδί! Κο παιδί είσαι, Let's Tails. go. Da. Θα κάνω και ξυλίπωνη εγκόλ. Δεν θέλω παρική πονή. Ποιος είναι ο υπόστορα, άραγε? Θα πονήσουμε πάλι crewmate. Εγώ πάλι crewmate είμαι. Καλά, αυτά λέμε όλοι. Εγώ χωρίς πλάκα, ρε, εμένα πότε με έβαλε impostor. Ποτέ ούτε εμένα με έχει πάρει ποτέ. Ξέρω. Έσαι να κλείσω. Εύχομαι να μην κάνεις τίποτα περίεργο. Παιδιά, μετά στον επόμενο κύριο Αντίο. θέλουμε να παίξουμε κάτι special. Θέλουμε να παίξουμε κρυφτό. Υπάρχει ένα game mode που είναι κρυφτό. Όχι. Ναι, hide and seek. Καλά, εντάξει, θα παίξω hide and seek. Ακριβώς το ίδιο πράγμα, το κρυφτό, but anyway. Το άνοιξε ακόμη και electrical. Σου είπε, Είναι πτώμα! Tails, ωραία. Ο Tails είναι, παιδιά, σας Γιατί? παρακαλώ, πιστέψτε με. Γιατί εγώ? Ο Είναι Tails. Εκμανόλη. Εκμανόλη μπήκε electrical και έφαγε. Εκμανόλη μπήκε electrical και έφαγε τη Sonic, ρε ο φίλε. Tails είναι. Ο Knuckles είναι. Γιατί είμαι Είναι εγώ? Ο Εκμανόλη. ρε. Δεν είμαι εγώ, ο Νάκης είναι. Είναι και η Amy έγινε Εκμανόλης. Το Amy έγινε Εκμανόλης. Το είδα. Εγώ δεν- Είδα Η έγινε. Amy πέρασε από δίπλα μου, δεν γίνεται να είναι η Amy. Άρα Όχι. έχεις Πέρασε δει. από δίπλα μου καθώς κατέβαινα. Και εσύ Έκανα ήσουν βλακεία. ήδη εκεί. Τώρα τι λάθος που έκανα. Εκμανόλη ψήφισα, έκανα βλακεία. Έκανα λάθος. Τι Τον Amy. ψήφισα. Όλοι πολύ Όχι, έξυπνοι. αμά. Παιδιά, Tails είναι. είμαστε βλάκες. Ρε παιδιά, είναι Το Εκμανόλη. Ξέρω. Αν είναι δυνατόν, είμαστε βλάκες. Αχ, πονάει. Μισό. Α, πονάει τη μάτι μου. Α, εντάξει, καλά είναι. Εγώ θα πατήσω κουμπί, να ξέρετε. Όχι, δεν θα πατήσεις κουμπί Δεν σε χωρίς δει- λόγο. Γιατί χωρίς λόγο. Πρέπει να βγει ένας. Πρέπει να Πρέπει βγει να ένας. παίξουμε, δεν πρέπει να πατήσεις κουμπί. Ναι, Και πρέπει να ξέρω παίξει. ότι είναι ο Tails. Το ξέρω. Ο Tails. Εντάξει και πάλι μην πατήσεις κουμπί να το παίξουμε λίγο να δούμε. Άμα δεν υπάρχει κανένας νεκρός στο επόμενο γύρο. Μήπως είσαι εσύ, Ω, είναι παλά. Είναι ο Ένα πτώμα. είναι Tails, πώς λέγεται, Tails, είναι ο Tails. Είναι Δεν ο είμαι Tails. εγώ, η Amy είναι. Δεν είμαι εγώ. Η Amy είναι, επειδή το είχε πει και ο Tails, Νάκης ο αν πεις την προηγούμενος. αλήθεια, Eggman. Tails, Είναι Eggman. Tails, Είναι αν Eggman πεις την όλοι. αλήθεια, αν Είναι πεις Eggman την όλοι, τον αλήθεια, είδα. Άκουμε, η Eggman, Amy τον είναι, είδα. πάμε, η Amy, Amy Amy, είναι, Amy. η Amy είναι επειδή το είχε πει και ο Νάκης στον προηγούμενο γύρο. Εγώ μπερδεύτηκα. Σκάσε. Μπερδεύτηκα. Ρε, χάσετε πάλι. Είστε... Α! Το μα... έπαιρνα ότι είναι ο Tails. Άρε το μάτι μου, τι έπαιρνε το μάτι μου. Ρε παιδιά, όλες τώρα. Γιατί Πάλι ο Tails. Να παίξουμε ένα χωρίς βίντεο, θέλω να χρησιμοποιήσω κανονική φωνή. Πού ήθελα αυτό ρε μάγκες. Κάνουμε βίντεο. Knuckles, Πάμε. εσύ χρησιμοποιείς Πάμε. όμως κανονική φωνή. Όχι, αυτός είναι Αλβανός. Εγώ μιλάω αλβανικά. Ξέρεις πόσο δύσκολο είναι να μιλάς αλβανικά όταν... Ναι, ρε, μπρο, είσαι καντάρα. Αλβανός, όταν- Έγινα ρόζα από το θυμό μου. Τελείωνε, βάλε το κανονικό χρώμα, Εκμανόλη. Άιντε. γιατί εκείνο
έχει πιο αργή. Βάλε το άλλο το setting, για πιο core setting, άγια μ***. Τι! Τι άλλο, ποιος τα λέει αυτά. Ντέις, πώς τα μαθαίνει αυτά. Τι είπα κάτι, εγώ η μπανανόφιλοδά μου το είπε. Ο Sonic τα μαθαίνει. Ο Sonic μου τα μαθαίνει γιατί κάνουμε σχολείο στο υπόγειό του. Όλοι που γελάει, αλλά... There is one impostor among us. Wow. Ο Sonic είναι impostor. Το ξέρω. Τι λες βλάκα. Ο Sonic είναι. Δεν παραπονήθηκες ότι είσαι crewmate, άρα είσαι impostor. Τώρα μόλις το έκανα. Λογική του Εκμανόλη. Το Εκμανόλη και μόνο το Εκμανόλη. Μπες, ο Sonic παίζει να είναι γιατί παίζει να άκουσα το sound effect από την οθόνη του, να ξέρετε. Γιατί εσύ άκουσες sound effect, αυτό είναι τέτοιο. Μπρο, αυτό δεν γίνεται κάπου μεταξύ. Έχω... όχι αυτή. Γεια σου, Amy. Γεια σου, Dave. Μη με φας! Μη με φας! Μη με φας! Μη με φας! Γεια σας παιδάκια. Φακ! Δεν κάνω ρωτάση, δεν μπορώ να το κάνω, είναι πολύ δύσκολο. Ρε αυτό με την κάρτα πώς να το κάνετε. Το πας πολύ αργά. Παιδιά, πας πείτε πολύ μου αργά. τα κάνια. Α, το έκανε. Και έχουμε γιο. Α, γεια σου Νάκλες. Ναι, έκανα όλα μου τα... Παιδιά, τι έχετε τα κάνει μου. Είμαι καλό παιδί, αείστος μαχικής. Κοίτα πάρε, Εγώ τώρα δεν εμπιστεύομαι κανέναν. Πτώμα, παιδιά, πτώμα. Πού ήτανε, πού τον βρήκες. Ήτανε στο admin, στην είσοδο του admin. Εγώ λέω μπορεί να είναι Sonic, Ο Sonic είναι, επειδή ο Sonic είναι. Sonic είναι. Sonic είναι το μοναδικό που δεν είναι στο screen το report. Ο Sonic Sonic είναι είναι... Ακούστε, είναι ο Sonic επειδή στην αρχή άκουσε το sound effect, οπότε αυτός είναι. Sonic, Είστε ο βλάκες ρε. Sonic είναι. Ο Sonic είναι. Γιατί βρει Sonic, γιατί βρει, εσύ και εγώ Άμα είναι ο βρίζω. Sonic είναι ή ο Νάκλες ή η Amy. Sonic Ρε είναι. Sonic, μία Ρε, με πρώτη κατηγορεί φορά χωρίς λόγο. και δεν έκανες τίποτα. Σωστά. Με κατηγορεί χωρίς λόγο η Amy ρε μπρο. Ρε, Λοιπόν, παιδιά, εγώ δεν ξέρω για εσάς που θα σκυπάρω, κάντε τα tag να τελειώνουμε. Το Sonic, το Sonic. μπράβο, μπράβο. Νικήσαμε! Ναι. Εκβανώνει μη μιλάει, εσύ είσαι νεκρός. Μανώλη μη μιλάς, αυτό είσαι Ναι. νεκρός. Sonic EXP, μπρο μου, είναι Sonic Τώρα όμως EXP. είμαι ζωντανός. Ναι και πάλι, όποιος πεθαίνει να μην μιλάει. Ναι ρε μπίτσα, σκάστε. Πες το στον Άκλης αυτό, κάθε φορά που πεθαίνει μιλάει. Πότε Ναι ρε, μίλησε. Πάμε. Sonic, είχες γίνει πολύ Sonic EXP είχες γίνει. Να κλείσεις κάτι. Παιδιά, μόλις παρατήρησα ότι δεν φοράω τη φούστα μου. Όχι, special. There is one impostor among us. Βλάκες δεν μπορείς να με αφήσεις μια φορά να το χαρώ. Εντάξει. Λοιπόν, είμαι ο καλύτερος crewmate που μπορεί να υπάρξει, ρε. Ναι σίγουρα, κόλλο impostor. Ο κόλλος του impostor. Άντε ρε. Παιδιά, κάποιος γενναίος πρέπει να πάει να φέξει τα φώτα. Γεια σου Νάκλης. Θα ήμουν μπροστά σου, Έκανα vent μπροστά σου την ώρα που πέθανε ο Tail. Μπράβο, μπράβο. Δεν γίνεται, χάσατε. Όχι, δεν κάσαμε. Δεν κάσαμε. Μπίτσας κοργόνι Πήγα να το μπάτσι. παίξω καλά και έγινε λάθος, τι μας σκότωσε για πρώτο. Game complete. Άντε ρε παιδιά, κατόλες.
Μη κοιμάσαι ρε μπρο. Hide and seek βάλτε. Όχι, πιο μετά να παίξουμε Kite. Σε άλλο επεισόδιο να παίξουμε Kite and Seek. Όχι αυτό, hide and seek. Και άλλο. Καλύτερα στα άλλα. Σε άλλο να παίζουμε μόνο Kite and Seek. Δεν βάλτε καν άλλο map. Όλοι τρώω το ίδιο. Ναι, αυτό είναι και ωραίο στη map. Ποιος θα γίνει impostor? Είμαι tracker. Παιδιά είμαι trapper. Είμαι tupper. Δεν εμπιστεύομαι τη Sonic καθόλου γιατί δεν μου αρέσει η trap μουσική. Έμεινε μόνο. Όχι, θα μας κάνουν απεγγραφή, μην τα λες αυτά. Damn. Θα μας κάνουν απεγγραφή τα δύο άτομα που βλέπουν τα βίντεο μας. Ναι. Μην τα λες αυτά. Κάνει επιγραφή επειδή ακούω Eminem. Αφού εσύ έχεις μείνει. Τι άκουσα πάλι. Τις κάμερες, γιατί κάποιος ακίνητος. Παιδιά, εκμονόλης είναι. Κάποιος, όχι, δεν είναι Εκμανόλης, δεν είναι Εκμανόλης. Αφού το ίδιο από τις κάμερες. Μα τι. Είναι. Κάμερες. Οι κάμερες είναι κοντά στο electrical. Ναι, τι. Κάτσε, μπορεί να έκανε friends. Παιδιά, εγώ νομίζω μπορεί να πάρει ακόμη έναν γύρο, νομίζω. Εγώ σκυπάρει, δεν ξέρω γιατί. Έτσι και σκοτώσουν όμως άλλον έναν γύρο. Πάμε. Skip. Εγώ τα σκυπάρει. Δεν πάτε καλά. Όχι, εγώ δεν είδα τα... Ήμουνα μαζί με τον Knuckles ρε φίλε, πήγαμε χεράκι. Ναι, ο παράνομος τευγάρης. Το έξω έχει πλάκα κάνω. Εγώ τις κάμερες εκμονόλης είχα μόνο σου. Από τις κάμερες. Μα δεν υπάρχει κάμερα στην καφετέρια. Κόλλητες. Από το διάστημα το είχα δει που πήγαινε μόνος του. Κόλλητες. Μα μετά ήμουνα με Εκμανόλη και τέλος πέτανε μετά που ήμουν με Εκμανόλη. Μη πέτανε μετά που ήμουν με Εκμανόλη. Όχι, αυτό είναι το οξυγόνο. Κάποιος είναι στο oxygen. Όχι στη oxygen. Πρέπει να κάνουμε τα communication. Σε λέτε κάποιος που ξέρει. Εγώ δεν πάει. Άμα... Εντάξει, οκ. Ξέρω να το φτιάχνω. Με τη τάπερ. Εγώ δεν ξέρω να το φτιάξω. Αυτό δεν μ' αρέσει. Μπράβο παιδιά. Έκανε. Ποιος τι έκανε, εγώ είμαι άπιστος. Το έκανα. Έλα να σου πω κάτι, Tails. Γιατί? Να σου πω, πού είσαι? Στο reactor είμαι, τώρα έφυγα. Περίμενε, θα σου πω κάτι σε αυτή. Όχι, φοβάμαι. Knuckles, πάμε να πατήσουμε το κουμπί. Περίμενε. Θέλω να πω κάτι σε αυτή. Περίμενε. Έχω ένα πράγμα, ένα task μου έχει μείνει, ένα task μου έχει μείνει ρε. Ναι. Τι θα το κάνω. Παιδιά, βρήκα την Εκμανόλη. Όχι, η Εκμανόλης ήταν φιλαράκος μου. Τι ήταν η Εκμανόλης φιλαράκος του. Βρήκα εκεί πέρα το σκάφος που οδηγάμε το σκάφος εκεί πέρα. Λοιπόν, ακούστε, με βάση τις πληροφορίες που μας έδωσε ο Εκμανόλης στον προηγούμενο γύρο, πιστεύω ότι είναι ο Knuckles, επειδή πηγαίνανε σειράκι χεράκι όπως είπε. Όντως! Εγώ είμαι upper engine τώρα, ήμουν στη upper engine, lower engine. Ο Εκμανόλης έτσι μας είπε, οπότε τον εμπιστεύομαι, επειδή είναι και φίλος μου. Είναι παιδιά, δεν ξέρω τι να κάνω, όντως. Πηγαίνανε χεράκι. Μα τώρα, Sonic με είδες ότι έφυγα από εκεί Εκμανόλη. Με είδες, μπροστά σου πέρασα. Δεν ξέρω ρε φίλε, είναι δύσκολο. Μα ήμουν μπροστά σου, δεν γίνεται να άμα πέρασε όμως. Στο μέρος και ο Εκμανόλης πέθανε μπροστά. Ρε φίλε, γιατί αυτό συμβαίνει τώρα? Άμα πέρασε από μπροστά στον Knuckles, σημαίνει ότι είχε φύγει τον Εκμανόλη και είχε φύγει. Άμα είναι Sonic ρε φίλε, άμα είναι, όχι, μισό, έχω... Ναι!
Το ήξερα ότι δεν Αν θέλει. είχες νικήσει, θα είχαμε κάνει τα δύο καλύτερα gameplay. Φάγια. Ωραία πάλι. Μπρο, έχω πάει από level 1, level 7. Παιδιά, πώς θα μάθεις να παίξουμε ακόμα, άλλα δύο, πώς θα θέλεις. Αναργείο σαν τις ουλιές μου. Αναργείο σαν τις ουλιές μου θέλω. Εγώ λέω να συνεχίσουμε μέχρι να βαρεθούμε εντελώς όμως να Ωραία, βαρεθούμε. σε 2 παιχνίδια θα βαρεθούμε. Καλύτερα να συνεχίσουμε κι άλλο. Παιδιά, δεν ξέρω τι θέλετε. Εγώ και Εγώ λέω δύο επεισόδια. Ωραία, μικρόφωνο. Παιδιά, το reactor! Το reactor, τρέξτε παιδιά! Τρέξτε! Τρέξτε! Μπράβο, εντάξει, παιδιά. έγινε. Μπράβο μας. Είμαστε πολύ καλοί. Εντάξει, έγινε αυτό. Γεια σου Σόνικ, μη με φας. Γεια σου Τέις, δεν θα σε φάω. Εντάξει. Χαμ. Χαμ. Γεια σας. Βοήθεια. Ωραία. Πάμε λίγο προς το κουμπί. Α, να. Ποιος είναι στις Ρε, παιδιά, την κάμερες, κάρτα ποιος πώς τη έξυπνος. βάζετε, πώς τη κάνετε την κάρτα. Τι κάνουμε. Φίλε. Α, παιδιά, είναι Ω, πτώμα! Μανώλης είναι! Είδα τις Παιδιά. κάμερες! Εγμανόλη. Εγμανόλη. Άι, Είδα τις κάμερες, Εγμανιόλη. παιδιά, ορκίζομαι. Είδα τις κάμερες, είναι ο Εκμανώλης. Εγώ τον εμπιστεύομαι το Σόνικ γιατί όντως ήταν ανοιχτές οι κάμερες. Πέθανε Μπορεί και να ήταν ανοιχτές οι κάμερες, αλλά Εκμανώλης, εγώ άντε τώρα. πρώτον, πού με είδες. Δικαιολογίες είναι Εκμανώλη, άντε τώρα. Δικαιολογίες, τι λες βρε. Εγώ, το πτώμα δεν ξέρω καν που ήταν. Εγώ ήμουνα στο κεντρικό του σκάφους, οδηγούσα το σκάφος. Τέις τελείωνε, Εκμανώλης είναι. Τι λες ρε. Ο Sonic είναι, δεν γίνεται. Παραπονιέται συνέχεια, δεν παραπονήθηκε σε αυτό το match. Τέις. Ψήφισε. Σόνικ, θα με κλειώσει ο υπόγειος σου άμα τον ψηφίσω. Ναι. Ναι! Άντε ρε Εκμανώλη, θα μας το παίξεις και τέτοιος. Αντίο. Ναι! Κι όλα θα κλειώσω στο υπόγειο του Σόνικ. Sonic, άλλο ένα πράγμα. Μη καμπερώνεις τις κάμερες. Ό,τι θέλω να κάνω. Αυτό ό,τι θέλει να κάνει. Αρκεί να έχει τελειώσει τη task. Άμα δεν γίνω καμία φορά υπόφορο, εσύ θα τα πάρω στο σημείο. Knuckles. Καλή μου. Damn! Ναι. Πού πήγε η Amy? Δεν ξέρω, παιδιά! Amy, πού πήγες βρε. Παιδιά, ο Σόνικ πήγε την Amy στο υπόγειό του! Μη μιλάτε. Δεν το έκανα. Τέλος πάντων, πάμε. Όχι, δεν πάμε. Τι κάνω. Τι φάση, πού είναι η Amy? Δεν μιλάτε, δεν την έβαλα στην υπογειό μου. Χωρίς πλάκα, πού είναι η Amy? Δεν ξέρω. Amy? Θέλω να βγω, άντε γεια. Πρέπει να βγει η Amy, παιδιά. Πρέπει να βγει η Amy. Πρέπει να βγει, πρέπει να πάει να κοιμηθεί στο υπόγειο του Σόνικ. Ναι. Κλείνουμε εμείς. Όχι, ένα λίγο ακόμα ακόμη. 4 άτομα είμαστε. Δεν Ένα πειράζει, ακόμα, δεν ένα πάει. ακόμη μάτς. Πάμε, Ένα πάμε. τελευταίο. ένα Μας πήγε τον άκληση πόστο καμιά φορά. Let's go! Δεν νομίζω όλα πάμε, δεν παίζει ρε. Τελευταίο μάτς δεν go imposter ποτέ. Έχω ιδέα μετά, παιδιά. Πάμε να παίξουμε με άλλη παιδιά, με άλλοι άτομα. Ξέρω εγώ. Ναι, αλλά χωρίς Yeah, βίντεο. ρε, γαμώ. imposter, Χωρίς πάλι, βίντεο. όχι. Δεν θα είναι καλό με βίντεο. Γιατί πάλι ρε φίλε, έλεος. Ρε Εκμανώλη, τι αυτής τι πρόβλημα έχεις. Ρε φίλε, έλεος. Αμάν! Το κουμπί γρήγορα, το κουμπί! Γιατί, Το κουμπί γρήγορα, το κουμπί! Τι τι έγινε. έγινε. Θα σου πω. Είναι ο τέτοιος.
Είναι ο Ρέντο. Κάτσε να θυμηθώ. Αυγένιε. Είναι ο Νάκλης. Γιατί ήμουνα με... Αυγένιε. Ο Νάκλης είναι. Γιατί υπάρχει Amy. Ρε, ο Ικμανόλης είναι ρε κολοψεύτη, Ικμανόλη. Όχι, εγώ είμαι τέτοιο. Κάτσε, μην ψηφίσετε, να σας πω. Εγώ είμαι αυτός που μπαίνει στα vent και τα καθαρίζει, αυτός που τα φτιάχνει. Και ήμουνα vent ανάμεσα στο γιατρείο. Δεν φορά να σε πιστέψω. Ακούστε με πρώτα. Ο Νικ, σταμάτα να μιλάς. Ήμουν ανάμεσα γιατρείο, κάμερες και electrical. Και είδα τον Νάκλης να μπαίνει μέσα στο vent από το electrical. Λοιπόν, θα πιστέψω στον Ικμανόλη για κάποιο λόγο και θα πω ότι τον Νάκλης είναι. Εγώ θα ψηφίσω τον Ικμανόλη. Άκου κάτι που γίνεται. Ο Νάκλης έχει να γίνει boss τώρα από την αρχή του παιχνιδιού. Ο Νάκλης είναι, άντε. Όχι, άκουσε με λίγο προσεκτικά, Τόνι. Προσεκτικά άκουσε με, λοιπόν. Άμα έκανα vent την ώρα που ήταν κάποιος άλλος, θα άνοιγε το vent, έτσι γίνεται, το έχω κάνει. Κι όμως έτσι γίνεται, μια φορά Δεν γίνεται αυτό πια. Άρα είναι ο Τι Ικμανόλης. λες, ρε. Μάλλον, λέει ψέματα. Εγώ. Ψηφίστε με στο επόμενο και θα δείτε. Έτσι και λέω αλήθεια. Νάκλης, τι κάνεις στις κάμερες? Χαρτεύω τις κάμερες. Πάω κι εγώ στις κάμερες. Θέλω να σε δω να σκοτώνεις. Κι εγώ. Γεια! Και εγώ θέλω να με δω να σκοτώνω. Πάτε σκατά! Θα πετάνω, παιδιά, βοήθεια. Παιδιά, αν πεθάνω φταίει ο Ικμανόλης. Μαζί μου είναι. οκ, σε πιστεύω. Γεια! Καλά. Γεια δεν παιδιά! Tail, Γεια! Δεν μπορούν να αλλάξουν αυτές οι κάμερες, ρε φίλε. Γεια! Παιδιά, έχουμε και εγώ στη κάμερα. Τι τώρα, θα καθόμαστε να καμπώ. Μισό, λοιπόν. Να φύγουμε, εγώ είμαι στο κάμερα και θα βγει. Υποτέλει και χαιρετάει τις κάμερες. Κάτσε. Εν τω μεταξύ έχω και ένα ακόμη. Ρε, κάνε κανένα task. Ο Χόντιος. Όντως, θα κάνουμε κανένα task. Μπα. Θέλω να κάνω task στο electrical. Αγκόρζα γιατί πει. Ναι. Γιατί σου είπα είμαι ο τέτοιος. Ο Αγκόρζας είναι, τρέξτε. Ρε, σου είπα είμαι αυτός που μπαίνει στα vent και τα καθαρίζει. Τι του λέμε τόση ώρα? Πήγε να πάει, ο Αγκόρζας πήγαινε στο vent και μετά τον είδα και είναι σε φάση εγώ δεν πήγα στο vent, ούτε καν. Ρε, είμαι αυτός που πάει και τα καθαρίζει. Το ορκίζομαι όπου θες. Τότε γιατί δεν μπήκες να το καθαρίσεις? Γιατί να μπορώ να το καθαρίσω αφού δεν χρειαζόταν, πήγα στις κάμερες. Γιώργο μπρε το όλουσες να ξέρεις. Γιώργο το όλουσες. Οκ. Να ξέρετε χάσατε. Τι λες ρε? Τι λες ρε? Ικμανόλη το όλουσε. Αφάκ! Ο Νάκλης είναι. Tails. Δεν είμαι εγώ, ο Νάκλης είναι. Σιόνικ, Σιόνικ, εγώ είμαι ο Tracker. Σε έκανα track, δεν ήσουν καθόλου σας, αλλά είναι ο Νάκλης. Όχι. Εγώ είμαι Tracker. Όχι, εγώ είμαι Tracker. Θέλω μια καλή δικαιολογία για να πιστέψω τον Tails. Λοιπόν. Εγώ. Μακριά. Μου φτιάχνει. Θα βάλω Tracker στον Νάκλης. Ο Νάκλης ρε. Δεν μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί.
Δεν με αφήνω να το πατήσω. Έκανα ρε! Το είπα στην αρχή, το είπα στην αρχή. Τώρα δεν με πιστέψετε. Πω, το λούσαμε. Πω, το λούσαμε, μπρο. Εγώ και ο Νάκλης κάναμε τα καλύτερα 2 gameplay της ζωής μας. Τι σας έκανα. Αλμπανικές μεθόδοι. Πάμε ακόμη ένα τελευταίο, μου άρεσε πολύ αυτό. Παιδιά, να πάμε σε ένα διαφορετικό μέρος. Αυτή τη φορά, για τελευταίο. Ναι, μας Ναι, είναι θα αμπλώσαμε πάμε. ο Ρίκος. Ωραία. Ισχύει να πάμε μανιτάρι. Διαφορετικό μέρος και το κλείνουμε. Ναι. Οκ. Ρε, είναι... Sonic, μ' ακούς. Μήπως να κλείσουμε το βίντεο και να συνεχίσουμε οι άλλοι να παίζουμε. Ισχύει να συνεχίσει. Με το που τελειώσουμε το βίντεο να συνεχίσουμε εμείς να παίζουμε κανονικά. Με πέταξε! Τον πέταξε τον άλλον. Δεν πειράζει, Εμείς οι τρεις, ρε φίλε, έτσι και σκοτώσεις έναν. Λοιπόν, πάμε να απαντήσουμε. Το ξέρα. Παιδιά, εγώ πάω μια τουαλέτα, οκ, άμα τελειώσει τη map, περιμένετε με. Τελείωσε, το σκότωσα τον Τέρ, συνεχίσαμε απλά. Κλείνουμε. Λες. Ναι. Ο Νάκης δεν Και έφερε έχεις κλείσει το βίντεο και συνεχίζουμε. Να παίζουμε. Οκ. Γεια σας παιδιά. Κάντε όλοι subscribe to our channel. Or die you bitch.